κυρία Ανδρέου Δέσποινα Κασάτου. Γεννήθηκε στη Λάρνακα το 1964. Η μητέρα της κατάγεται από την κατεχόμενη Αμόχωστο και ο πατέρας της από τη Λάρνακα. Σε νεαρή ηλικία ασχολήθηκε με τη μουσική, συγκεκριμένα παίζοντας ακορντεόν και πιάνο, και συμμετείχε σε διάφορες μουσικές εκδηλώσεις και στις ορχήστρες των σχολείων της. Αποφύτησε από το Λύκειο Αρχιεπισκόπου Μαναρίου του Τρίτου στη Λάρνακα. Στη συνέχεια έδωσε εξετάσεις και πέρασε με επιτυχία, αποκτώντας πιστοποιητικό βασικής ασφαλιστικής κατάρτισης. Εργάστηκε ως αντιπρόσωπος ασφαλιών και ασφαλιστικός σύμβουλος. Επίσης, κατέχει δίπλωμα στην Τεχνική Πωλήσεων του Ιντερ College και εργάστηκε για αρκετά χρόνια στο τμήμα πωλήσεων σε ιδιωτικές εταιρείες. Παντρεύτηκε και από τον γάμο της απέκτησε 4 παιδιά και 4 αξιαγάπητα εγγονάκια. Με τον δυναμισμό και τη μαχητικότητα του χαρακτήρα της, ήθελε πάντα να προσφέρει προς τον συνάνθρωπό της, με κάθε είδους βοήθεια που μπορούσε γι' αυτό, και ήταν εθελόντρια στο τμήμα Μεσογειακής Ανεργίας στη Λάρνακα. Είναι ιδρυτικό μέλος του Positive Voice, θετική φωνή, που δραστηριοποιείται στον χώρο της υγείας, εθελοντικά στην Γρηγόριο Κλινική του Γενικού Νοσοκομείου Λάρνακας για τα οροθετικά άτομα. Μην μπορώντας να μείνει αμέτωχη στην παροδία που περνάει Κύπρος μας σήμερα, από το 2012 εντάχθηκε και είναι ενεργό μέλος στο Εθνικό Λαϊκό Μέτωπο και στο Μέτωπο Γυναικών, με το οποίο δραστηριοποιείται στο φιλανθρωπικό τομέα του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου και συμμετείχε σε πολλές δραστηριότητες του κόμματος, όπως εκδηλώσεις, διανομές τροφίμων, αιμοδοσίες και διάφορα άλλα. Στις ευρωεκλογές του 2014 είχε την τιμή από το ΕΛΑΜ να κατέβει ως υποψήφιά του. Είναι μέλος της Επαρχιακής Επιτροπής ΕΛΑΜ Λάρνακας. Καλείτε στο βήμα, κυρία Δέσποινα. Συμπατριώτες, συμπατριώτισσες, φίλοι και φίλες, θα ήθελα αρχικά να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας εδώ και να σας καλωσορίσω σε μια συνάντηση φίλων και συναγωνιστών. Σαν γυναίκα και μάνα υποψήφια βουλευτής του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου, θα ήθελα να απευθυνθώ σε όλες τις γυναίκες κάθε ηλικίας και κάθε κοινωνικής τάξης, σε όλες αυτές που αγωνιούν για το μέλλον τους και το μέλλον των παιδιών τους. Ο ρόλος μας είναι και θα πρέπει να είναι σημαντικός έναντι της κοινωνίας και των παιδιών μας. Εμείς οι γυναίκες έχουμε την ευλογία να γινόμαστε μάνες και ως μάνες, μαζί με την χαρά και την τιμή, επομιζόμαστε και την ευθύνη να διδάξουμε τα παιδιά μας σωστά και να τους μεταλαμπαδεύσουμε όλα εκείνα που πρέπει να γνωρίζουν για την καταγωγή τους, την ιστορία τους, τον ελληνισμό, την παιδεία, την αγωγή και τα πρότυπα. Πρότυπα των ηρώων μας, των ηρώων του 21, του 40, του 55, 59, του 74. Μέσα από τις τάξεις του Εθνικού Λαϊκού Μετώπου δίνουμε καθημερινά το δικό μας αγώνα. Οι γυναίκες Ελαμίτισσες έχουμε οδηγώντα παραδείγματα των Ελληνίδων αγωνιστριών. Βρισκόμαστε στην πρώτη γραμμή των εκδηλώσεων που διοργανώνονται, στις δυναμικές διαδηλώσεις, στις επισκέψεις σε νοσοκομεία και γυροκομεία, στις διανομές τροφίμων του Φορέα Αλληλεγγύης σε αιμοδοσίες. Λαμβάνουμε μέρος στην οργανωτική δομή του ΕΛΑΜ και συμμετέχουμε ενεργά στις δράσεις που γίνονται εβδομαδιαίως σε όλη την Κύπρο. Σημαντική είναι και η προσφορά μας στην έκδοση της εφημερίδας και των άλλων ενδύμων του κινήματος. Έχει πλέον οριμάσει ο καιρός να σταθούμε ως μέτωπο γυναικών και στις εκλογικές διαδικασίες, προσφέροντας το εθνικιστικό κίνημα και από αυτόν το μετερίζει. Διανύουμε ως έθνος μια πολύ δύσκολη περίοδο της ιστορίας μας. Προσπαθούμε να επιβιώσουμε σε μια κατεχόμενη πατρίδα, σε μια οικονομία καταστρεμμένη από τις αδέξιες πολιτικές που ακολουθήθηκαν εδώ και δεκαετίες. Σήμερα οι γυναίκες καλούμαστε να δώσουμε το δικό μας αγώνα. Είμαστε η πλειοψηφία. Παρ' όλα αυτά, η συμμετοχή μας στα κοινά είναι ελάχιστη και αφήνουμε τις τύχες μας στα χέρια άλλων να τις καταστρέφουν. Δεν πρόκειται να καθίσουμε με σταυρωμένα χέρια, παρακολουθώντας την πολιτική ηγεσία να καταστρέφει τον τόπο μας.
Προσπαθούν να μας πείσουν ότι όλα κυλούν ομαλά, ότι βγήκαμε από το μνημόνιο, ότι η οικονομία πάει καλύτερα και πολλά άλλα που ο καθένας μας κάθε μέρα κουράστηκε να πει, γιατί είναι λόγια που δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Η προσωπική εμπειρία του καθενός μας δείχνει μια άλλη ζωφερή πραγματικότητα. Είμαι πολύτεκνη μάνα 4 παιδιών και πραγματικά θλίβομαι βλέποντας τα παιδιά μου και τα παιδιά όλων μας να βρίσκονται στην ανεργία και να ζητιανεύουν για μια θέση εργασίας, χωρίς ελπίδα, χωρίς όνειρα για μια καλύτερη ζωή. Αυτό είναι το success story του κύριου Αναστασιάδη και του κύριου Αβέροφα. Έχουμε όμως έναν δυνατό όπλο, το δικαίωμα της ψήφου. Πρέπει να δώσουμε το παρόν μας στα εκλογικά κέντρα, για να μην υπάρχει καμιά ψήφος χαμένη, για να μην μπορούν οι προδότες και οι κλέφτες να κλέψουν τη δύναμη του ελληνικού λαού. Διότι αν είμαστε ενωμένοι σαν μια γροθιά, αν είμαστε δυνατοί και ενωμένοι σαν μια γροθιά, μόνο τότε θα μπορέσουμε να πετύχουμε το πολύποφο αποτέλεσμα, που είναι να γκρεμίσουμε τη δικτατορία των διεφθαρμένων, τη δικτατορία της λεπτοκρατίας και να φύγουν αυτοί που τόσα χρόνια λιμένονται το πολιτικό στίβο της χώρας μας. Θα πληρώσουν όμως για αυτά. Να είστε βέβαιοι για αυτό το πράγμα. Και οι Έλληνες στο τέλος θα νικήσουν. Σας καλώ όλους να ξυπνήσουμε τους ήρωες που κρύβουμε μέσα μας, όσο υπάρχει ακόμα χρόνος. Να αντισταθούμε με την ψήφο μας. Να ορίσουμε το δικό μας μέγεθος, απλώνοντας τη ψυχή μας σαν χάρτης. Να γίνουμε εμείς τη νέα τάξη πραγμάτων. Να στείλουμε το Ελλάς στη Βουλή και τα μαντάτα ότι ο χρόνος για τους αξαλάπτωτους ανελέγητους εκτελεστές μας μόλις έχει τελειώσει. Ζήτω το Ελλάς!